Yeah, Kuzu, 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 Paradise. Kuzu, Kuzu, Kuzu. Ρωμάδα είναι top, είμαι con, είμαι don. Who you, who you, who you? Όσα ντόνοτς και να φάλεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Όσο κέρμα και να ρίξεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Όσα accounts και να πάρεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Δεν έχεις κάτι να αποδείξεις θα μας φτάνεις ποτέ. Όσα ντόνοτς και να φάλεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Όσο κέρμα και να ρίξεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Όσα accounts και να πάρεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Δεν έχεις κάτι να αποδείξεις θα μας φτάνεις ποτέ. Όσα μην πες, πόσα skills θες, όσα και να ρίξεις δεν με φτάνεις ποτέ. Όσο κακοπαικτές, πόσα bot πες, πόσα accounts θα αγοράσεις να μας φτάσεις τρελέ. Ανεβαίνουμε επίπεδα, δεν σας βλέπουμε φίλε. Άμα μπλέξει μαζί μας θα φύγει όπως ήρθε. Βάλατε λίγα χρήματα, την είδατε εκφήμες. Μπορούμε να σας κάνουμε το game thriller. Είναι παράδεισος, θέλει να γυρίσει πίσω. Δεν τον βάζω, ήταν άπιστος. Τι κι αν έχεις 10 κάπα φαγωμένα είσαι άχρηστος. Τα βάζω στην ομάδα, θα είχα κι εγώ τόσα κάπα αν ήμουν άπιστος. Όσα ντόνοτς και να φάλεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Όσο κέρμα και να ρίξεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Όσα accounts και να πάρεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Δεν έχεις κάτι να αποδείξεις θα μας φτάνεις ποτέ. Όσα ντόνοτς και να φάλεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Όσο κέρμα και να ρίξεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Όσα accounts και να πάρεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Δεν έχεις κάτι να αποδείξεις θα μας φτάνεις ποτέ. Είναι con since day one. Δεν αγόρασα κανέναν και δεν πούλησα το ακ. Είμαι τον, δίνω τα λεφτά. Δεν τα κράτησα για μένα, τα φάγαμε τα παιδιά. Έναν μήνα ήμουν off, δεν με πέρασε κανείς. 2 μήνες ύστερα και δεν φάνηκε κανείς. Φτιάχνω νέο bet. Αν νομίζεις θα με φτάσεις δώσε νούμερο για bet. Πες μου πόσα λεκ, όσο και να ρίξεις ρίξω άλλα τόσα ναι. Κλαίτε στα DMs, δεν δίνω σημασία σήμα τους να ξέρεις. Όσα ντόνοτς και να φάλεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Όσο κέρμα και να ρίξεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Όσα accounts και να πάρεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Δεν έχεις κάτι να αποδείξεις θα μας φτάνεις ποτέ. Όσα ντόνοτς και να φάλεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Όσο κέρμα και να ρίξεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Όσα accounts και να πάρεις δεν μας φτάνεις ποτέ. Δεν έχεις κάτι να αποδείξεις θα μας φτάνεις ποτέ.